Οι εικονογραφημένοι δίσκοι πρωτοεμφανίζονται στην ελληνική αγορά στις αρχές του 19ου αιώνα. Την περίοδο αυτή, οι δίσκοι σφυριλατούνται και συγκολούνται. Ύστερα ήταν έτοιμοι για διακόσμηση. Την παραγωγή των δίσκων διευκόλυνε η βιομηχανοποίηση και η εμφάνιση εξειδικευμένων μηχανημάτων. Ο διάκοσμος των δίσκων με ζωγραφισμένες παραστάσεις κάνει σήμερα περισσή εντύπωση. Ωστόσο και άλλες λεπτομέρειες απαιτούσαν τέχνη και κόπο, όπως η κατασκευή των λαβών, του μεταλλικού χείλους και της διακοσμητικής στεφάνης που το στολίζει. Οι πρώιμοι δίσκοι της έκθεσης ζωγραφίζονταν στο χέρι με πρωτότυπες παραστάσεις ή αντίγραφα γνωστών έργων τέχνης. Όταν η μεγαλύτερη παραγωγή δίσκων έκανε απαγορευτική τη διακόσμηση στο χέρι, χρησιμοποιούνταν τυπώματα και χαλκομανίες, τα οποία συχνά επιζωγραφίζονταν. Η μικροσκοπική εξέταση και η μικροανάλυση τομών της ζωγραφικής επιφάνειας μας επιτρέπουν να διακρίνουμε τη στρωματογραφία από το χρώμα της βάσης έως το τελικό βερνίκι. Η θεματογραφία των δίσκων ποικίλει. Τα συνηθέστερα θέματα ήταν τα πορτρέτα, απεικονίσεις εξειδικευμένων μορφών ή και προσωπικότητων της εποχής, τοπία, ιδιαίτερα της πόλης, νεκρές φύσεις και διακοσμητικά μοτίβα. Πολλοί από τους δίσκους έχουν συντηρηθεί με ιδιαίτερη προσοχή, ώστε να λάμψουν πάλι με τα χρώματα και τις παραστάσεις που είχαν κάποτε, εντυπωσιάζοντας σήμερα τον θεατή, όπως θα εγωίτευαν τότε τον επισκέπτη, εκείνον που απολάμβανε την παραδοσιακή φιλοξενία, ένα φλιτζάνι καφέ και ένα γλυκό του κουταλιού.